Μάρια Δάμου, ενεργειακές εξελίξεις σε πολλά επίπεδα εκεί στο Προεδρικό. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Βρίσκεται σε εξέλιξη το συνέδριο του East Mediterranean Gas Forum, την Προεδρία του οποίου φόρουμ ασκεί για την τρέχουσα χρονιά η Κυπριακή Δημοκρατία. Αυτό το συνέδριο, το οποίο οι εργασίες άρχισαν το πρωί με χαιρετισμό από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, φιλοξενεί μεταξύ άλλων και τους υπουργούς ενέργειας της Αιγύπτου, της Ιορδανίας, καθώς επίσης και της Ελλάδας, και παρούσα είναι και η αρμόδια Επίτροπος Ενέργειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Κάτριν Σίμψον, η οποία χθες βράδυ είχε διμερή συνάντηση με την κυρία Πηλίδου και σε λίγα λεπτά θα έχει συνάντηση και με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας, Νίκο Αναστασιάδη. Αντιλαμβανόμαστε όλη την σημασία αυτού του συνεδρίου, ειδικότερα με τις εξελίξεις που βιώνουμε τους τελευταίους μήνες, απότοκο της ρωσικής εισβολής στην Ουκρανία και τα όσα αυτά και τις όσες συνέπειες προκαλούν στον ενεργειακό εφοδιασμό της Ευρωπαϊκής Ηπείρου. Να πούμε ότι μεταξύ άλλων ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας στον χαιρετισμό του ανέφερε ότι η Κύπρος είναι σε θέση να διαδραματίσει σημαντικό ρόλο στην ενεργειακή διαφοροποίηση της Ευρώπης. Σημείωσε ότι μαζί με τα κοιτάσματα τα οποία έχουν εντοπιστεί στην Ανατολική Μεσογείου, έτσι και αυτά της Κύπρου, είναι σε θέση να συνδράμουν στην ενεργειακή εξίσωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Σημείωσε αυτά τα πλεονεκτήματα. Στο ίδιο περίπου μήκος κύματος ήταν και η ομιλία της Ευρωπαίας Επιτρόπου, η οποία αφού επεσήμανε τις δύσκολες στιγμές και οι οποίες αναμένεται να είναι ακόμη δυσμενέστερες στους επόμενους μήνες σε ό,τι αφορά τον ενεργειακό εφοδιασμό της Ευρώπης, σημείωσε ότι τα κοιτάσματα της Ανατολικής Μεσογείου και οι πόροι της Ανατολικής Μεσογείου γενικότερα, μαζί με ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, είναι σε θέση να ανακουφίσουν την Ευρώπη από την έλλειψη αερίου. Σημειώνουμε επίσης και την αναφορά του Ταρέκ Ελμόλα, του Υπουργού Πετρελαίου της Αιγύπτου, ο οποίος εξέφρασε την επιθυμότητα της χώρας του να συνδράμει προς αυτή την κατεύθυνση. Θυμίζουμε ότι η Αίγυπτος εισαγάγει φυσικό αέριο από το Ισραήλ στα τερματικά της και από τα οποία εξάγεται ποσότητα προς ευρωπαϊκούς προορισμούς. Σημείωσε λοιπόν ο κύριος Ελμόλα ότι αυτή η συνδρομή μπορεί να αυξηθεί και τα επόμενα χρόνια σε αυτή να ενταχθούν και ποσότητες αερίου από τα κυπριακά κοιτάσματα. Η κυρία Πηλίδου στην δική της ομιλία αναφέρθηκε στο momentum για την ανάπτυξη των πηγών ενέργειας στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, λαμβάνοντας πάντοτε υπόψη και τις γεωπολιτικές εξελίξεις, κάτι το οποίο επεσήμανε στην δική του δήλωση και ο κύριος Κρέκας, ο Υπουργός Ενέργειας της Ελλάδας, και τον σημαντικό ρόλο που μπορεί η Ελλάδα να διαδραματίσει ως διαμετακομιστικός σταθμός στην εισαγωγή φυσικού αερίου στην Ευρώπη. Όπως είπα και στην αρχή, Νικήτα, η κυρία Σίμψον αναμένεται να έχει συνάντηση στις 11.30 με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας και σημειώνουμε ακόμη ότι στις 7 το απόγευμα θα υπάρξει και η τελετή έναρξης των εργασιών που αφορούν το καλώδιο ηλεκτρικής διασύνδεσης Ισραήλ-Κύπρου-Ελλάδας. Συγκεκριμένα θα αφορά το τμήμα των εργασιών που θα συνδέει την Κύπρο με την Κρήτη. Πρόκειται για μια περιοχή για εργασίες οι οποίες έχει εξασφαλιστεί ένα σημαντικό κονδύλι από την Ευρωπαϊκή Ένωση ύψους 657 εκατομμυρίων ευρώ και εργασίες οι οποίες επίσης εντάσσονται στο πλαίσιο του σχεδίου ανάπτυξης Κύπρος το αύριο και από το οποίο αναμένεται να χρηματοδοτηθούν με άλλα 100 εκατομμύρια ευρώ. Με την έναρξη αυτών των εργασιών και ειδικότερα με την ολοκλήρωση του συγκεκριμένου έργου, εν πωλής έρεται και η ενεργειακή απομόνωση που βρισκόταν η Κύπρος ως νησί κυρίως, και προχωρά ακόμη ένα έργο το οποίο αφορά και την ενεργειακή διαφοροποίηση στην προμήθεια χωρών και στην παραγωγή ηλεκτρικού ρεύματος. Μάρια Δάμου, σε ευχαριστούμε.